Όπισθεν. Πόσο όπισθεν? Φρένο. Ναι. Πάντα φρένο. Για βάλτε το πάνω στο κρεβάτι. Μην κολλάνε τα σέρβο όμως. Όπισθεν. Φρένο. Φρένο είναι αυτό. Ναι. Ξανά. Άστο. Και ξαναπάτα το. Φρένο. Ναι. Δεν το ρίξω από κάτω. Θα το ρίξω βουτιά, το βλέπω εγώ. Τι έπαθες? Εσύ τι θα πάθεις, δεν ξέρω. Έλα. Φέρ' το, έλα όπως είσαι. Πίσω λίγο. Φτιάχτω. Πάρ' το λίγο πίσω έτσι. Φέρ' το. Μπράβο. Έλα, πάρκαρε τώρα. Πότε θα πέσει ξύλο, δεν ξέρω. Πότε. Όχι, δοκάρι. Αυτό μου αρέσει. Η δύναμη, τη φόρα. Για έλα, δώστε μου εμένα. Α, το έχεις. Το πάρκαρ, για φέρτε μου. Εμένα λίγο.